Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει. Στο προηγούμενο επεισόδιο πετάξαμε για Στοκχόλμη και δοκιμάσαμε το πιο βρωμερό πράγμα που έχω φάει ποτέ. Στη συνέχεια πήραμε το νυχτερινό τρένο για Κιρούνα στον Αρκτικό κύκλο και πήγαμε επίσκεψη σε εντυπωσιακό ορυχείο 500 μέτρα κάτω από τη γη. Εξερευνήσαμε την περιοχή, μείναμε στο δωμάτιο Ιγκλού και είδαμε το Βόρειο Σέλας. Αν δεν είδατε το πρώτο επεισόδιο μας στη Λαπωνία, μπορείτε να το βρείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Τώρα συνεχίζουμε το ταξίδι μας για να δούμε ακόμα περισσότερα μέρη στα παραμυθένια τοπία της Βόρειας Σουηδίας. Wow. Καλημέρα! Είμαστε στη Λαπωνία, στη Σουηδική Λαπωνία και συγκεκριμένα λίγο πιο έξω από την Κιρούνα. Πάμε να εξερευνήσουμε λίγο το ξενοδοχείο μας. Ορόρα σπα. Τι άραγε να είναι αυτό, σπα, αλλά η ορόρα που κολλάει. Βασικά είναι το σπα του ξενοδοχείου, αλλά εδώ έρχεσαι το βράδυ για να κάνεις σπα και συγχρόνως να δεις το Βόρειο Σέλας. Τι τέλεια! Γυμναστήριο! Έχουν εδώ ένα μέρος που προσομοιώνει το να περπατάς σε ένα ριάκι στο βουνό. Και εδώ έχει πηγές που υποθέτε βγαίνουν από το βουνό. Ω, σάουνα! Θόλωσε η κάμερα με τη μία. Αυτός είναι ο βασικός χώρος του σπα. Και κοιτάξτε εδώ, μπαίνεις μέσα σε αυτές τις εσωτερικές θερμενόμενες πισινούλες και από το τζάμι απολαμβάνεις το Βόρειο Σέλας. Θερμοκρασία του νερού είναι 35 βαθμούς Κελσίου και του έξω 37. Πάμε να δούμε το έξω. Το τέλειο μέρος για να απολαύσεις το Βόρειο Σέλας. Έχει εξωτερικές πισίνες με τσουλιθρούλες, με γεφυράκια, αλλά αυτό λειτουργεί κανονικά μόνο το καλοκαίρι. Σκεφτείτε κατάσταση. Έξω να είναι παγωνιά, εσύ να είσαι μέσα στους 37 βαθμούς και να βλέπεις τα αστέρια και το Βόρειο Σέλας. Πάμε τώρα πάλι μέσα στη ζέστη. Αχ, ωραία είναι εδώ. Φτιάχνουν εδώ και τα δικά τους προϊόντα, βασισμένα στην παράδοση των Ιθαγενών Σάμι, με παραδοσιακά φυσικά υλικά από την περιοχή. Αυτό είναι το κεντρικό κτίριο του ξενοδοχείου. Έχει τη ρεσεψιόν, το χώρο υποδοχής και το εστιατόριο. Ήρθαμε στην κουζίνα με τον σεφ, τον Μάρκους, να μας φτιάξει ένα παραδοσιακό πιάτο. Έχουμε τοπικά λαχανικά, ρίζες για την ακρίβεια, στημένα αριστοτεχνικά σαν γαρνιτούρα σε ένα πιάτο με πρωταγωνιστή το πιο παραδοσιακό κρέας της Λαπωνίας, τον καπνιστό τάρανδο, ψημένο στην εντέλεια και σερβιρισμένο με μια πλούσια σάλτσα κρέατος. Για να δοκιμάσουμε λοιπόν το τέλειο πιάτο που μας έφτιαξε ο σεφ. Και έχουμε εδώ καπνιστό τάρανδο, από τα πιο παραδοσιακά κρέατα που τρώνε στη Λαπωνία. Πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ νόστιμο, καλομαγειρεμένο και πολύ διαφορετικό. Αρκτικό φαγητό με πρώτες ύλες από το δάσος. Φεύγουμε τώρα. Πάμε να δούμε ένα από τα πιο διάσημα αξιοθέατα της περιοχής. Ήρθαμε να δούμε το Ice Hotel, ένα από τα πιο διάσημα ξενοδοχεία στον κόσμο, που έχει δωμάτια φτιαγμένα από πάγο. Το Ice Hotel βρίσκεται 15 χιλιόμετρα από την Κιρούνα και εκτός από το ότι μπορείς να μείνεις το βράδυ εκεί, αν θες απλά μπορείς να έρθεις να το δεις τη μέρα. Εμείς ήρθαμε εδώ και μας περιμένει ένας από τους υπεύθυνους του ξενοδοχείου για να μας ξεναγήσει το χώρο. My name is Onabai. I'm a creative director of the Ice Hotel. Nice. And I've been working with more than 20 years with building in snow and ice. We're going to see now the original one, yes? Yes, one we're going to see the original, but think about, if you think about like 25 years ago, it was a small hotel. And through the years, we've gone more and more guests and more famous and so on. So we have to build bigger, larger and larger. And we
from the start it was just one room, and then it starts with the suites, with the rooms, and then we built the ice bar, and then oh, we should have a church, so we, and then we should have like a, you know, a main hall with sculpture. So it's like been growing through years. So let's go and now see the let's one that you built every year. Let's go and see the winter hotel. Okay. Λοιπόν, το Winter Hotel, το χειμωνιάτικο, το φτιάχνουν κάθε χρόνο. Και τώρα είμαστε σε φάση που το φτιάχνουν για φέτος. Πάμε να το δούμε την ώρα που φτιάχνεται. So that's it. So this is it. Wow. This is the ice. And this ice was harvested in March this year. Then we go out with big saws and we cut up huge ice blocks. There are 2 tons each block, and we pick up 1,500 of these blocks, and we take it into a cold store, and then we can cut in different sizes. This is like wall blocks, as we call it, and then we have big blocks, and then we have small blocks, and we can cut in any size. And we cut the for the bar, we cut the ice glasses, and we cut plates for the restaurants. So it's everything should be the river. And look at this. You think it's snow, huh? Yeah, it looks like snow. Yeah, it looks like snow, but we call it snice, because it, actually it's a mixture of snow and ice. Snice? Yeah. So we pump up the water and we make from the river and we make the snice. Then you have a hard but also insulating material. Όπου έρχονται καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο για να φτιάξουν αυτό το ξενοδοχείο στον πάγο. Στο τέλος του χειμώνα, το Μάρτιο, πηγαίνουν και κόβουν πάγο από το ποτάμι για να το έχουν για το ξενοδοχείο του χρόνου που θα το ξαναφτιάξουν. Έτσι τα χτίζουν. Βάζουν πρώτα το σκελετό, ρίχνουν από πάνω το χιόνι τον πάγο και μετά το βγάζουν. Αυτό το κομμάτι του ξενοδοχείου φτιάχνεται κάθε χρόνο και είναι ανοιχτό μόνο για 4 μήνες. Πάμε τώρα να δούμε αυτό που είναι ανοιχτό όλο το χρόνο. Το Ice Hotel 365. Είναι τέλειο! Είναι τέλειο! Εδώ κάνουν μαθήματα παγογλυπτικής! Τέλεια! Ωραία εμπειρία και είναι ωραίος ο ήχος που κάνει ο πάγος. Και εδώ έχει πριβέ δωματιάκι. Κάθεσαι και πίνεις ένα ποτάκι. Πάμε να πάρουμε ένα ποτάκι. Πίνουμε μη αλκοολούχο ποτό. Σε ποτήρι από πάγο. Τέλεια είναι η εμπειρία. Σου κρυώνει τα χείλια, είναι ωραίο. Πάμε να δούμε τα δωμάτια. Το κάθε δωμάτιο είναι ξεχωριστό, είναι διαφορετικό και το καθένα είναι φτιαγμένο από έναν ή δύο καλλιτέχνες που έχουν να παίξει το όνομά τους και το κόνσεπτ του έργου τους. Πάμε στο πρώτο. Έχει δέρμα από τάρανδο που είναι πάρα πολύ ζεστό και μονωτικό και παίρνει ένα ειδικό sleeping bag που είναι για πολύ κρύο. Ούτε τέλεια. Φώτα ούτε τίποτα, πάγω. Και αυτά εδώ τα δωμάτια μπορείς το βράδυ να τα κλείσεις για να κοιμηθείς. Ναι, γίνεται να κοιμηθείς εδώ πέρα. Αυτή είναι η σουίτα, έχει 2 δωμάτια. Εδώ έχει και βιβλιοθήκη. Α. Πρέπει να έχουν ανιχνευτές καπνού για περίπτωση πυρκαγιάς. Ακούγεται κάπως αστείο, αλλά είναι υποχρεωμένοι να το βάλουν, ακόμα και αν πρακτικά δεν έχει κάποιο νόημα. We hope Greek people come to find you, yeah. And also Greek artists, maybe they apply. Good idea. Yes. Let's get some Greek artists. Ελάτε να φτιάξετε κανέναν Απόλλωνα. Και εδώ είναι τα κανονικά ζεστά δωμάτια που μπορείς να έρθεις να μείνεις. Δίπλα στο Ice Hotel υπάρχει αυτό το Sami Sida. Είναι παραδοσιακό χωριό των Sami, των Ιθαγενών της περιοχής. Πάμε να δούμε μέσα πώς είναι. Σε αυτό το χώρο μπορείς να μάθεις πολλά για τους Sami. Ο καλύτερος όμως τρόπος για να μάθεις ακόμα περισσότερα για αυτούς είναι να τους γνωρίσεις από κοντά και να μιλήσεις μαζί τους. Στη συνέχεια αυτού του ταξιδιού θα το κάνουμε και αυτό. Πάρα πολύ ενδιαφέρον μέρος. Έχει πολλών ειδών παραδοσιακά σπιτάκια.
μπαλκούνια για μωράκι. Οι Σάμοι ήταν ομαδικός λαός και γι' αυτό το λόγο μετακινούνταν συνεχώς και είχαν μαζί τους ζώα. Αυτή η καλύβα είναι για κατσίκες που τις είχαν μαζί τους για το γάλα τους. Αυτό σπιτάκι ήταν αποθήκη και έχει απόσταση από το έδαφος για να αποφεύγει την υγρασία. Μέσα μπορεί να αποθηκεύανε και διάφορα εργαλεία, ξύλα ή και τρόφιμα. Εσύ τι κέρατα φοβερά που έχεις, φίλε. Ωραία, πάμε να φάμε τώρα. Έχει και παραδοσιακό εστιατόριο εδώ. Έχει τρύπα πάνω για να φεύγει ο καπνός από τη φωτιά. Το φαγητό φτιάχνεται στο κέντρο του δωματίου. Ό,τι πρέπει για το κρύο. Αυτή είναι μια πατατόσουπα η οποία έχει και φασόλια μέσα. Και αυτό είναι κρέας τάρανδου που είναι σαν γύρος. Είναι κομματάκια λεπτά. Έχει μια σάλτσα πάνω και το παραδοσιακό ψωμί. Σαν πίτα είναι. Για να δούμε τι λέει ο τάρανδος. Είναι πάρα πολύ νόσιμο. Είναι σύνθετο γευστικά. Αξίζει να το δοκιμάσεις. Φύγαμε! Voices like a mountain song. Sing you are my only one. Oh my, oh my. Και μια βραδινή βόλτα στο σπα επιβάλλεται. Πάμε να αλλάξουμε και βούρ για την εξωτερική θερμαινόμενη πισίνα. Είναι τέλειο! Έξω κάνει παγωνιά και το νερό μέσα είναι υπέρζεστο, 37 βαθμούς. Πάμε τώρα πάλι έξω. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ ακολουθήστε μας στο Instagram για να βλέπετε πού ταξιδεύουμε την κάθε στιγμή και για να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς που κάνουμε εκεί. Τα λέμε σε λίγο! Επιστρέψαμε στο Happy Traveler. Πριν πάμε πίσω στο ταξίδι μας, να πιούμε ένα καφέ. Τον αγαπημένο μας εξαιρετικής ποιότητας καφέ. Τον καφέ που μπορούμε να βρούμε σε αυτά τα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Πάμε πίσω στο ταξίδι μας. Καλημέρα. Είναι 7.30 το πρωί. Τώρα δειλά-δειλά ξημερώνει. Ψιλοχιονίζει και το έχει λίγο στρώσει. Ωραία, πάμε να φάμε πρωινό. Το μενού στο πρωινό στη Σουηδία έχει ψαροφαγία, η αγαπημένη μου. Εντάξει, αν θέλεις μπορείς να φας και άλλα πράγματα, έχει πολλά εδώ. Αλλά εγώ πάντα τιμάω τη ρέγκα για πρωινό και το σολομό. Αυτή είναι ρέγκα με σάλτσα και αυτή είναι σκέτη μαριναρισμένη. Να εδώ και το σουηδικό ψωμάκι, αυτή η φρυγανιά. Βάζεις τη ρεγκίτσα πάνω. Βάζεις και κάνα τουρσί. Ταιριάζει πολύ και αυτό το βατόμουρο, τα μούρα, δεν ξέρω τι. Και τρως. Θα ζούσα άνετα σε βόρεια χώρα για να τρώω ρέγκα κάθε πρωί. Θες? Όχι. Πρωί. Αυγουλάκι λακτρασί. Δεν έχει ψάρι. Φεύγουμε, αναχωρούμε. Φορτώνουμε το αμάξι. Οδηγήσαμε περίπου μισή ώρα δυτικά της Κιρούνα και ήρθαμε μέσα στη φύση να μάθουμε λίγο περισσότερα για την ιστορία και την παράδοση αυτής της περιοχής. Αυτό το σπιτάκι το έχουν για τις βάρκες το καλοκαίρι που τις βγάζουν από τη λίμνη.
ήρθαμε προς τους πρόποδες του πιο ψηλού βουνού της Σουηδίας. Πίσω από εκείνες βουνοκορφές είναι τα σύνορα με Νορβηγία. Πατάμε στην παγωμένη λίμνη, αλλά γλιστράει πάρα πολύ, θέλει πολύ προσοχή. Έχουμε και παρέα μαζί μας. And you are Ilva. I'm Ilva, yes. Hello, Ilva. Hello. Nice to meet you. And nice Annette. Annetta. Yeah, Annette. Annette, yes. Yeah. And you're going to tell us some things about the history of this place. Yes? Yes. Can you tell us a little bit about the Sami? The Sami people is the indigenous people here in Scandinavia. So our people are divided in four countries, in Norway, Sweden, Finland and Russia. So our ancestor has been here during the last ice age. So we have been here for many thousands of years. Yeah, we were here long before Swedish people came here. So our grandparents, they can tell about the time when Kiruna was not here. Wow. These were no roads here, and how you moved with the... During the winter time, yes. with skis, and we have the reindeer ride. We have them to take our things in small sleds behind. That is during the winter time, and during the summertime you need to walk. Wow. And do you know how many Sami people live now here, or there's no way to know this? There is no way to know exactly number. Yes. Because ethnical registration is not allowed in Sweden by the law. That is good, but the bad thing is that we don't exactly know how many we are. And sometimes it could maybe a political thing to know how many we are. In other countries? Are not allowed there okay. either. Mm. But maybe we are around between 25 to 60,000. And there is a language of Sami people. We have our own language, we have our own culture, we have our own clothes, we have our own. Ακούσαμε ένα χράκ. Και λέμε, όχ, αυτό ήταν. And now how thick is it? If you look here. 20 centimeters? Maybe oh, wow. more. Yeah. You see the crack. Yeah. Rocks. The language is something you speak? Yourself, I mean, you speak Swedish or you speak your Sami? We speak Sami also. Okay. Mm. For to compare, in English we should say welcome to Sweden, and in Sami, purespuhtin deki minkovlos. How do you say hello or good morning? Pure baby. Pure baby. Pure baby. Pure baby. Pure baby. Pure baby. Yes, yeah. Good. And is it true you have many different words for snow? More words like we have than in 300. English. 300? Hmm? 300 different words for kind of snow and ice and yes. thick and snow. Wow, 300 lexis για να πούνε χιόνι με διαφορετικούς τρόπους. What actually do you do with the people here, with the groups? You have a company and you take tourists around and you show them the wild, yes? Our company's name is Scandinavian Sami Photo Adventures. So our first thing is that we would like to take people, guests out where they don't can go by themselves, they cannot find the places where to go for taking nice pictures at the nature and the wildlife. And also another thing which are very popular is the night photography of mm-hmm. the Aurora Borealis. When we are out with guests, we teach the guests how to use cameras and to take photos. One part of in all our tours is that we actually are talking about us. Did you grow up here in this area? Yeah. You see where the mountain is? Yes. Where Nikkaluokta is placed. Nikkaluokta is a village there. Nikkaluokta is a village. It's 70 kilometers west of Kiruna, and that is my village. It's the same for my family, but we are from a village that is a little bit closer here. And it's up there in the mountains. Yes. Is there a name for this lake? Kalasjauri. Thank you very much for the nice information. Yeah, thank you. Need your wedding arms.
Και μετά από αυτή την υπέροχη και ενδιαφέρουσα κουβέντα, μπήκαμε στο αμάξι και οδηγούμε βόρεια. Πάμε προς το βορειότερο μέρος που φτάσαμε ποτέ, σε μια περιοχή που λέγεται Αμπίσκο. Τα road trip έχουν τη γοητεία τους και όταν το σκηνικό είναι τέτοιο, το ταξίδι από μόνο του είναι μια μαγική εμπειρία. Άλλαξε τελείως το σκηνικό. Όσο πηγαίνουμε πιο βόρεια, χαλάει ο καιρός. Πετύχαμε και μια ωραία χιονοθύελα. Χιονίζει! Γιορτινό happy traveler! Χωρίς χιόνι δεν γίνεται. Τέλειο. Ωραία, ε. Πω, πολύ ήθελα χιόνι. Οδηγήσαμε βόρεια, συναντήσαμε μια μεγάλη λίμνη και τώρα αρχίζουμε να πηγαίνουμε δυτικά. Εδώ σε αυτή την περιοχή λένε ότι είναι μια από τις πιο ωραίες διαδρομές για οδήγηση, αλλά και διαδρομές με τρένο στον κόσμο. Από τη μια μεριά η λίμνη και από την άλλη το βουνό. Εδώ από πάνω περνάει η γραμμή του τρένου, περνάνε και τα τρένα από την Κιρούνα, γεμάτα σίδηρο που πηγαίνουν προς Νορβηγία, και επίσης περνάει και το τρένο της γραμμής. Εδώ είναι ένα σημείο που έχει οργανωμένο πάρκινγκ, που το καλοκαίρι έρχονται πάρα πολλοί εδώ πέρα για πικνίκ. Και από την άλλη μεριά έχει και οργανωμένο κάμπινγκ για τροχόσπιτα. Εδώ έχουμε βάλει το τρυποδάκι πίσω από το αυτοκίνητο για να τραβήξουμε ένα time-lapse με την κάμερα. Δείτε το τώρα. Ωραία, και νομίζω ότι αυτό είναι το τέλειο μέρος για να φάμε κάτι. Θα φάμε κάτι για να ζεσταθούμε. Ωραία, λοιπόν, η αγαπημένη μας σοκολάτα ειδικά ταιριάζει με τα χιόνια επειδή είναι λευκή. Και επειδή έχει φουντούκια, αμύγδαλα και σταφίδες που σε ζεσταίνουνε. Ζεστάθηκα με τη μία. Οδηγήσαμε βόρεια και τώρα ο δρόμος αρχίζει και πηγαίνει δυτικά και πηγαίνουμε προς Αμπίσκο. Εκείνο ο προορισμός μας για σήμερα. Οδηγούμε παράλληλα με αυτή την τεράστια λίμνη. Μοιάζει με θάλασσα και είναι κατάμαυρη. Σε 20 λεπτάκια θα είμαστε στο Αμπίσκο. Συνεχίζουμε. Φτάσαμε στο Αμπίσκο, για την ακρίβεια Αμπίσκο Όστρα. Αυτός είναι ο σιδηροδρομικός σταθμός αυτού του μικρού γραφικού χωριού στη Βόρεια Σουηδία. Σε αυτή την περιοχή θα μείνουμε απόψε, αλλά όχι μέσα στην πόλη, λίγο έξω, στους πρόποδες του βουνού. Πάμε εκεί. Φτάσαμε εδώ, να μείνουμε απόψε, στον τουριστικό σταθμό του Αμπίσκο. Αυτό είναι το σήμα του σουηδικού τουρισμού, του ΕΟΤ της Σουηδίας. Αυτός διαχειρίζεται αυτές οι εγκαταστάσεις. Τέλεια, είναι σαν καταφύγιο. Έχει εδώ και καμπίνες και hostel. Πάμε να πάρουμε τα κλειδιά μας. Να, εδώ στο χάρτη βλέπουμε πού βρισκόμαστε τώρα, εκεί που είναι η Πινέζα. Πήραμε το κλειδί μας. Μένουμε σε καμπίνα, στην 216. Το σπίτι μας! Παρκάραμε σαν κύρια απ' έξω και πάμε να το εξερευνήσουμε μέσα. Κοιτάξτε, τέλειο σπίτι! Έχει σαλόνι, τεράστιο ρολόι, για να μην ξεχαστούμε. Κουζίνα με τραπεζαρία, άπειρους αποθηκευτικούς χώρους, μπάνιο. Τι είναι? Ω, στεγνοτήριο για ρούχα. Τέλειο. Και έχει και πάνω όροφο. Πάμε να δούμε. Κουκέτα. Και άλλη κουκέτα. Και τέλειο διπλό κρεβάτι. Με θέα στη λίμνη. Για μεγάλη οικογένεια είναι ό,τι πρέπει αυτό το σπίτι. Είχαμε καιρό να μείνουμε σε τόσο ωραίο μέρος. Πάω στο σούπερ μάρκετ να φέρω πράγματα για να φτιάξουμε κάτι να φάμε. Τεράστιο σούπερ μάρκετ για μια τόσο μικρή πόλη.
εδώ μόνο 2 μέρες και δεν ξέρω τι θα τα κάνουμε όλα αυτά. Θα τα φάμε! Αν θέλετε να δείτε ένα βίντεο που δοκιμάζω όλα αυτά τα περίεργα snack που πήρα από το σούπερ μάρκετ, μπείτε στο κανάλι μου στο YouTube και εκεί μπορείτε να σχολιάσετε και να προτείνετε άλλα πράγματα που αξίζει να δοκιμάσουμε. Ξεκινάμε το μαγείρεμα! Το κρεμμύδι θέλει ψηλό κομμάτι στο χέρι. Αλλά η Λέκτρα θέλει στη μακαρονάδα μην καταλαβαίνει καθόλου το κρεμμύδι. Άρα θέλει να είναι τριμμένο στον τρίφτη. Παιδική μακαρονάδα κοινώς. Φτιάχνουμε λοιπόν την αγαπημένη μας ταξιδιωτική μακαρονάδα. Είναι αυτή που τρώμε πάντα όταν βρίσκουμε κουζίνα. Είναι η αγαπημένη μακαρονάδα της Ηλέκτρας. Συνταγή στο site μας, happytraveler.gr. Το μυστικό συστατικό σε μια κόκκινη σάλτσα είναι η ζάχαρη. Έχουμε εδώ ζάχαρη ατομική. Γλαστρούλα μαρούλι. Είναι ολόφρεσκια. Με το που την κόβεις, τη βάζεις στο πιάτο. Και είμαστε οργανωμένοι. Έχουμε τα πάντα εδώ. Και καραμέλες λεμού. Απαραίτητες για το χειμώνα. Και το μυστικό συστατικό λίγη crème fraîche naturelle. Καλή όρεξη! Φανταστικό είναι. Όχι ότι περίμενα και τίποτα άλλο από σένα. Και μετά το φαγητό πάμε για ξεκούραση. Η επόμενη μέρα θα έχει εξερεύνηση. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ, ακολουθήστε μας στο Instagram για να βλέπετε πού ταξιδεύουμε την κάθε στιγμή και για να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς που κάνουμε εκεί. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler. Είμαστε στη Σουηδική Λαπωνία και συγκεκριμένα σε ένα μέρος που λέγεται Αμπίσκο. Καλημέρα! Είναι 8 η ώρα και ακόμα είναι πολύ σκοτεινά. Και κάνει κρύο. Πάμε μέσα. Μέσα στη ζέστη. Πάμε για πρωινό. Μπορεί έξω να μην έχει βγει ο ήλιος, αλλά πρωινό θα φάμε. Έτσι ώστε με το που θα έχουμε φως να βγούμε για εξερεύνηση. Επειδή εδώ η μέρα κρατάει 3 ώρες αυτή την εποχή. Ο ήλιος ανατέλει στις 10 και δύσει 1 η ώρα. Έχουμε πολλά πράγματα εδώ που θα μπορούσαμε να λείψουμε σε αυτά τα σουηδικά ψωμάκια και πήραμε διάφορα πράγματα. Έχουμε ένα σουηδικό γιαούρτι. Έχω μια πατζαροσαλάτα σουηδική. Το αγαπημένο μου είναι ρέγκα μέσα σε σάλτσα από μουστάρδα. Αυτά επειδή είναι κάπως βαριά θα τα φάω για μεσημεριανό βραδινό. Τώρα θα φάμε κάτι ελληνικό. Την τέλεια μαρμελάδα. Αυτή εδώ πέρα είναι με σπεριδοειδή. Και το τέλειο που έχει αυτή η μαρμελάδα είναι ότι είναι με 100% φρούτο. Δεν έχει ούτε ζάχαρη, ούτε πικτίνη, ούτε τίποτα. Η συγκεκριμένη έχει σπεριδοειδή και έχει μέσα πορτοκάλι, μανταρίνι, grapefruit και λεμόνι. Και παρασκευάζεται στην Ελλάδα, στην περιοχή της Λάρισας είναι αυτή η εταιρεία, 100% φυσικό προϊόν. Υπάρχει και μια άλλη αγαπημένη μου γεύση με τα 6 μούρα. Πάλι 100% φρούτο, πάλι χωρίς πικτίνη. Εδώ επειδή είμαστε τώρα σε χώρα που έχει πολλά μούρα, θα φάω τα σπεριδοειδή που μου θυμίζουν Ελλάδα. Τι τέλειο που είναι αυτό το μέρος. Αυτή είναι μια μικρογραφία του Εθνικού Πάρκου Αμπίσκο. Εμείς είμαστε εδώ και θα πάμε να δούμε το φαράγγι. Έχει αρκετό κρύο. Kungsleden, το μονοπάτι του βασιλιά. Εκεί πάμε. Είναι το πιο διάσημο, το μεγαλύτερο μονοπάτι στη Σουηδία. Έχει συνολικό μήκος 440 χιλιόμετρα.
Και λέγεται μονοπάτι του βασιλιά όχι επειδή το έφτιαξε ο βασιλιάς, είχε κάποια σχέση με το βασιλιά της Σουηδίας, αλλά επειδή σε σχέση με όλα τα άλλα μονοπάτια της Σουηδίας είναι το πιο μεγάλο, το πιο βασιλικό. Εδώ στην αρχή του μονοπατιού υπάρχει ένα μουσείο και είναι ένα μουσείο που έχει να κάνει με αυτά τα σύνορα της Σουηδίας και την ιστορία της προφύλαξής τους. Στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο η Σουηδία ήταν ουδέτερη, ενώ η Νορβηγία που είναι εδώ πέρα πιο πάνω ήταν υπογερμανική κατοχή. Άρα εδώ ουσιαστικά ήταν τα σύνορα του άξονα. Είναι αρκετά ενδιαφέρον να σημειώσουμε ότι οι Σάμοι, που είναι ο ηθαγενής λαός αυτής της περιοχής της Λαπωνίας, που είναι μοιρασμένοι και σε Φιλανδία και σε Σουηδία και σε Νορβηγία αλλά και σε Ρωσία, είχαν το ελεύθερο να μετακινούνται στα σύνορα. Νομίζω απαιτείται μια καραμέλα λεμού. Έχω εδώ αυτές τις τέλειες που είναι με 5% μέλι και τις πήρα από φαρμακείο και αυτές είναι οι δυνατές. Έχει εθέρια έλαια, μέντας και ρίγανης. Τέλεια. Ελπίζω να μην γελάσατε πολύ. Λοιπόν, προσοχή, γλιστράει, κοιτάξτε, όλα αυτά είναι πάγος. Γλίστρησα εκεί πέρα, σε εκείνο το ξύλο στην άκρη και πήγα να φύγω και κρατήθηκα από το ξύλο. Από το ξύλο κρατήθηκα και τα πόδια μου ήταν κάτω. Τη γλίτωσα δεύτερη φορά. Ξέρετε τι λένε για την τρίτη φορά. Ας είμαι πιο προσεκτικός. Και επειδή μπορεί να αναρωτιέστε, η Λέκτρα κάθισε στο δωμάτιο, στη ζέστη. Επειδή και δεν πρέπει να κουράζεται, αλλά και δεν πρέπει να είναι πολύ στο κρύο. Εντάξει, μερικές φορές δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Η φύση έχει κάνει το θαύμα της και το σκηνικό μιλάει από μόνο του. Ωραίο μέρος βρήκαμε να ράξουμε. Να φάμε και κάτι, γιατί το πολύ περπάτημα και το κρύο άνοιξε την όρεξη. Λοιπόν, αυτά είναι μπισκότα πίτουρου. Είναι πάρα πολύ θρεπτικά και υγιεινά. Ό,τι πρέπει. Έχουν και σοκολάτα. Πάρα πολύ νόστιμα. Πάμε τώρα, γιατί αλλιώς θα γίνω παγωκολώνα. Ανοίγει λίγο καιρός! Και που ανοίγει, τι να το κάνουμε. Σε περίπου μία ώρα θα είναι σκοτάδι. Αλλά το ότι ανοίγει είναι καλό! Γιατί μπορεί απόψε να δούμε το βόρειο Σέλλας. Καλημέρα, μια νέα μέρα ξεκίνησε στη Λαπωνία. Φορτώνουμε το αμάξι. Φεύγουμε, αποχαιρετούμε το σπιτάκι μας. Μπαίνουμε στο αμάξι και συνεχίζουμε την εξερεύνησή μας στην περιοχή. Θα πάμε τώρα λίγο πιο δυτικά. Θα πάμε μέχρι τα σύνορα της Νορβηγίας. Γεια, όμορφο σπιτάκι. Πάμε, Λέκτρα, έλα. Πάμε. Αυτό είναι το ξεκίνημα του lift που πάει πάνω στο Aurora Sky Station. Είναι ένα παρατηρητήριο πάνω στο βουνό, στα περίπου 400 μέτρα υψόμετρο, που βλέπει κάτω όλη τη λίμνη. Και βασικά βλέπει προς το βορρά. Γι' αυτό το λόγο λένε ότι εκείνο το παρατηρητήριο είναι ίσως το καλύτερο μέρος για να δεις το βόρειο Σέλλας. Δυστυχώς τώρα που ήρθαμε δεν το πετύχαμε ανοιχτό, ανοίγει σε μερικές μέρες. Εσείς όμως αν έρθετε και είναι ανοιχτό, αξίζει να ανέβετε πάνω. Και αν ανέβετε, να βγάλετε φωτογραφίες και να μας στείλετε. Εκεί πάνω με άλλο τρόπο δεν μπορείς να πας. Μόνο με το lift.
Αυτή είναι η λίμνη, παγωμένη! Δεν το χορταίνω αυτό το σκηνικό. Λέξτε να μου δίνεις τίποτα να φάω γιατί πείνασα. Αχ, τέλεια. Μιλαράκι ό,τι πρέπει. Πάρα πολύ ωραία διαδρομή. Πάρα πολύ ωραίο μέρος για οδήγηση. Θα έβαζα αυτή τη διαδρομή που κάνουμε τώρα στις κορυφές που έχουμε κάνει με αμάξι ποτέ στο Happy Traveler. Στις 10 κορυφές σίγουρα. Μια και τρώω το συγκεκριμένο μήλο από το Πήλιο, σκεφτόμαστε όταν θα γυρίσουμε Ελλάδα την περίοδο των γιορτών να πάμε στο Πήλιο. Να πάμε να κάνουμε και snowboard λίγο στο διαδρομικό, να πάμε και μια βόλτα στο γιορτινό Βόλο. Θα δούμε. Λέμε να πάμε μια εκδρομούλα, εσείς τι λέτε, τι προτείνετε. Και εννοείται θα πάμε και μια βόλτα στη Ζαγορά. Περιμένουμε τις προτάσεις σας στο Facebook και το Instagram. Ακολουθήστε και εμένα και την Ηλέκτρα αλλά και το λογαριασμό της εκπομπής μας. Να το κάνετε για να βλέπετε όπου ταξιδεύουμε την κάθε στιγμή, αλλά και να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς που κάνουμε εκεί. Συνεχίζουμε τώρα την οδήγηση σε αυτά τα επικά τοπία. Είμαστε στο τελευταίο χωριό της Σουηδίας πριν από τα σύνορα με Νορβηγία. Εδώ έχει κάμπινγκ με πάρα πολλά τροχόσπιτα και έχει από πάνω χιονοδρομικό. Επίσης έχει μαγαζάκι. Πάμε μια βόλτα μέσα. Ωραία, πήραμε δύο έτσι πολύ κλασικά παραδοσιακά σουηδικά street food. Το cinnamon roll, ρολάκι κανέλας. Και αυτό εδώ δεν ξέρω καν θυμάμαι πώς λέγεται. Ωραίο φαίνεται, για να δοκιμάσουμε. Πώς έχουμε εμείς την μπουγάτσα, αυτή τώρα είναι αυτό εδώ. Είναι πολύ ωραία, αλλά η δικά μας η μπουγάτσα είναι πιο ωραία. Για να δούμε και αυτό. Κανελένιο. Σουβενίρ. Ναι. Ωραία, να πιούμε και ένα καφέ. Αλλά επειδή είμαστε της οικολογίας, δεν θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το ποτηράκι. Έχουμε φέρει το δικό μας. Η Σουηδία είναι πολύ μπροστά σε θέματα οικολογίας. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε και εμείς να είμαστε. Το να κουβαλάμε το δικό μας κουπάκι είναι από τα λιγότερα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Και πλέον υπάρχει αυτή η τάση ακόμα και σε καταστήματα που πουλάνε καφέ να μπορείς να αγοράσεις μία κούπα πολλαπλών χρήσεων και να τη φέρνεις μαζί σου. Και υπάρχει ένα πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που προωθεί όλη αυτή τη φιλοσοφία. Δείτε ένα βιντεάκι σχετικό. Το χωριό αυτό λέγεται Κατεριό και στο ένα χιλιόμετρο από εδώ είναι τα σύνορα. Πάμε να τα δούμε. Φτάσαμε στα σύνορα! Στο τέλος της Σουηδίας! Από εκεί είναι Νορβηγία! Και από εκεί, Σουηδία! Θα επιστρέψουμε τώρα στην Κιρούνα. Από όπου ξεκινήσαμε αυτό το ταξίδι μας στη Λαπωνία. Βασικά ξεκινήσαμε στη Στοχόλμη, πήγαμε Κιρούνα, εξερευνήσαμε την Κιρούνα και τη γύρω περιοχή και μετά ήρθαμε εδώ βόρεια. Τώρα θα επιστρέψουμε στην Κιρούνα, να αφήσουμε το αμάξι, να πάρουμε το τρένο, να πάμε στο Στοκχόλμη και από εκεί να πετάξουμε πίσω για Ελλάδα. Ποτέ δεν έχουμε ξαναφτάσει σε τόσο βόρειο μέρος στον πλανήτη. Μπαίνουμε στο αμάξι και πάμε Κιρούνα! Φτάσαμε στο σταθμό! Παγωμένο αυτοκίνητο.
Αφήνουμε το αμάξι εδώ και πάμε στο τρένο. Ακριβώς από το ίδιο σημείο που κατεβήκαμε πριν από 5 μέρες. Από εδώ ακριβώς φεύγουμε. Ξαναμπαίνουμε στο τρένο. Το βράδυ θα κοιμηθούμε εκεί και αύριο το πρωί θα είμαστε στη Στοκχόλμη. Καλό μας ταξίδι! Αυτά τα ταξίδια με τρένο είναι τα πιο μαγευτικά. Πάντα μας γοητεύουν και μας κάνουν να νιώθουμε ακόμα περισσότερο αληθινοί ταξιδιώτες. Ελπίζουμε να μεταφέρουμε και σε εσάς αυτή την αίσθηση του ταξιδιού. Ελπίζουμε και εσείς να νιώθετε πως ταξιδεύετε μαζί μας και ελπίζουμε μέσα από την εκπομπή μας να νιώθετε και εσείς happy travelers. Εμείς μπήκαμε στο αεροπλάνο και επιστρέφουμε Ελλάδα με πτήση από Στοκχόλμη για Αθήνα. Δεν καθόμαστε όμως για πολύ, φεύγουμε με τη μία για να σας ετοιμάσουμε ένα επεισόδιο στην πιο χριστουγεννιάτικη πόλη του κόσμου, τη Νέα Υόρκη. Γιορτινή Νέα Υόρκη λοιπόν, την άλλη εβδομάδα στο Happy Traveler. Μέχρι τότε, να είστε καλά, χρόνια πολλά, ευτυχισμένα Χριστούγεννα και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια! Yeah!